Η μελέτη η οποία έχουμε κάνει τον τελευταίο χρόνο έχει σχέση με την φυσική των υλικών και πιο συγκεκριμένα με την φυσική των υγρών κρυστάλλων. Οι υγροί κρύσταλλοι είναι μικρά μόρια που έχουν το χαρακτηριστικό ότι οργανώνονται και τα χρησιμοποιούμε σε πολλές εφαρμογές στις οθόνες των λάπτοπ, υπολογιστών κτλ. Εμάς μας ενδιαφέρουν όμως ένα νέο είδος υγρών κρυστάλλων, τα οποία αναπτύχθηκε τα τελευταία 10 χρόνια και οι οποίοι έχουν το χαρακτηριστικό ότι άγουν ηλεκτρικό φορτίο πολύ περισσότερο από ό,τι τα σύρματα τα οποία γνωρίζουμε. Με τη μόνη διαφορά ότι αυτά είναι μοριακά υλικά, δηλαδή είναι σύρματα τα οποία δεν τα βλέπουμε το μάτι, είναι αόρατα, είναι σε τάξη των νανομέτρων, όπως λέμε. Επομένως, αυτά τα μοριακά σύρματα έχουν κατασκευαστεί τα τελευταία 10 χρόνια, όπως σας είπα, και η μελέτη αυτή έχει γίνει σε συνεργασία με το Ινστιτούτο Max Planck για πολυμερή στην Γερμανία, όπου δύο από τους συνεργάτες μας είναι διευθυντές σε αυτό το Ινστιτούτο. Η μελέτη που έχουμε κάνει ήδη έχει δώσει τα πρώτα αποτελέσματα. Έχει δημοσιευτεί μια εργασία στο περιοδικό JAX, που είναι αρκετά γνωστό περιοδικό στον τομέα, στην οποία μάλιστα ο πρώτος συγγραφέας είναι ο προπτυχιακός μας φοιτητής και ο δεύτερος συγγραφέας είναι ο μεταπτυχιακός μας φοιτητής. Επίσης, 2 άρθρα έχουν σταλεί για δημοσίευση σε επίσης γνωστά περιοδικά του τομέα και θα συνεχίσουμε τη μελέτη αυτή με το νέο σύστημα διελεκτρικών μετρήσεων το οποίο έχουμε στο εργαστήριό μας μέσα από το ΠΕΠ Υπήρου, όπως σας είπα, στο οποίο η κυρία Δούβαλη, η νέα μεταπτυχιακή φοιτήτρια, θα ασχοληθεί με την επίδραση εξωτερικού ηλεκτρικού πεδίου στην οργάνωση αυτών των συστημάτων. Ο ρόλος των ιδρυμάτων στην έρευνα στην Ελλάδα νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικός και είναι ένα πεδίο το οποίο μπορεί να αναπτυχθεί πάρα πολύ. Ο λόγος είναι ότι η βιομηχανία στην Ελλάδα ουσιαστικά δεν δείχνει μεγάλο ενδιαφέρον, για να μην πω ότι δεν ενδιαφέρεται για την έρευνα στην Ελλάδα. Ελάχιστες είναι μεγάλες βιομηχανίες, οι οποίες πραγματικά χρηματοδοτούν την έρευνα, σε αντίθεση με ιδρύματα του εξωτερικού, όπου η βιομηχανία μπορεί να και δίνει υποτροφίες σε μεταπτυχιακούς φοιτητές σε μία περίοδο 3-4 ετών. Επομένως, έστω και μικρή χρηματοδότηση από τέτοιους φορείς, από ιδρύματα, είναι πάρα πολύ σημαντικός, ειδικά για τη χώρα μας. Αυτό που εμπνέει γενικά έναν ερευνητή είναι ένα γιατί. Προσπαθεί να απαντήσει γιατί συμβαίνουν τα πράγματα όπως ακριβώς συμβαίνουν. Προσπαθεί, ειδικότερα στο θέμα των υλικών με τα οποία εμείς ασχολούμαστε, προσπαθούμε να καταλάβουμε για ποιο λόγο τα υλικά έχουν αυτές τις ιδιότητες. Στη συνέχεια, προσπαθούμε να κατανοήσουμε πώς να τα τροποποιήσουμε και επομένως να τα κάνουμε να έχουν συγκεκριμένες ιδιότητες που θέλουμε εμείς σε συγκεκριμένες θερμοκρασίες, πιέσεις κτλ. Αυτό είναι το γενικότερο ερώτημα. Είναι το γιατί. Το γιατί φέρει μαζί και τον ενθουσιασμό για την έρευνα που σας έλεγα πριν. Ένας που έχει το ερώτημα γιατί συμβαίνουν τα πράγματα, δεν μπορεί να μην ενθουσιαστεί από αυτό το ερώτημα και να συνεχίσει την έρευνά του.